Καλημέρα σας. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι στις 2 και 3 Αυγούστου, τόσο στον Εύρο όσο και στην Αθήνα, ξεκίνησε η επιχείρηση Ξένιος ZEPS για την απόθεση από τη μεθοριακή γραμμή και την απομάκρυνση από λίγο της πρωτεύουσας αντίστοιχα των παράνομων μεταναστών. Η επιχείρηση Ξένιος ZEPS είναι μια γιγαντιαία επιχείρηση που γίνεται για πρώτη φορά στη χώρα μας και η οποία θα συνεχιστεί σε βάθος χρόνου. Συμμετέχουν περίπου 2.500 αστυνομικοί στον Εύρο και 2.000 αστυνομικοί στην πρωτεύουσα. Υπάρχουν 3 πυλώνες υλοποίησης μέσω των επιχειρήσεων αυτών. Η απόθεση των παράνομων μεταναστών από τον Εύρο και η σφράγιση των συνόρων, η επιστροφή των παράνομων μεταναστών στις χώρες προέλευσής τους. Η αρχή γίνεται από το κέντρο της Αθήνας και επικοινωνόμαστε στην περιφέρεια. Η Αθήνα πρέπει να ξαναγίνει Μητρόπολη με ευνομία και ποιότητα ζωής, τόσο για τους κατοίκους όσο για τους επισκέπτες. Αποτελεί κοινή συνείδηση ότι η απομάκρυνση και επαναπροώθηση των παράνομων μεταναστών της χώρας τους είναι ζήτημα εθνικής ανάγκης και επιβίωσης.